Αναστασία Τασούλα. Είμαι η δημιουργός αυτού του project. Γιατί το δημιούργησα αυτό το project? Πίσω στο 2019 αποφάσισα ότι θέλω πάρα πολύ να φτιάξω κάτι. Δεν ήξερα τι. Ήξερα απλά ότι αυτό το κάτι θέλω να δίνει ευκαιρία σε ανάπηρα άτομα και μη να ακούγεται τη φωνή τους, να γίνονται ορατοί σε αυτόν τον κόσμο με τον τρόπο τους. Και αποφάσισα ότι θέλω να φτιάξω την Be Visible Be You, η οποία θα είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία θα ασχολείται ακριβώς με αυτό, με το να κάνει αόρατες ιστορίες και ανθρώπους αόρατους ή ανάγκες αόρατες ίσως, να ακούγονται σε έναν κόσμο που καταναλώνει με ταχύτητα φωτός και δεν νοιάζεται, δεν κατανοεί και δεν βλέπει πολλές φορές. Η βλάβη μου έχει σίγουρα θετική επιρροή στην καθημερινότητά μου σε έναν βαθμό, γιατί λόγω αυτής και λόγω και της δικής μου προσωπικής δουλειάς έχω αποκτήσει μια μεγαλύτερη κοινωνική συνείδηση και κοινωνική νοημοσύνη και λόγω της βλάβης και λόγω της queer ταυτότητάς μου. Μου είναι πιο εύκολο ίσως να αναγνωρίσω δικές μου προκαταλήψεις απέναντι σε άλλες ταυτότητες, επειδή έχω βιώσει τις προκαταλήψεις και γενικότερα με έχει βοηθήσει να μην διαχωρίζω τόσο πολύ τους ανθρώπους και επίσης μου έχει προσφέρει και πάρα πολλές γνωριμίες. Θετικά. Εντάξει, κάνει τους ανθρώπους τους οποίους γνωρίζω και αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα, να καταλάβουν ότι είμαι ένα άτομο τέλος πάντων, το οποίο μπορούν να νιώσουν ασφάλεια και να μοιραστούν κάποια πράγματα παραπάνω, αν νιώθουν άνετα, όταν η συζήτηση το φέρει. Αυτό κυρίως. Σε θετικό βαθμό, λοιπόν, η βλάβη μου με έχει επηρεάσει στο βαθμό της προσαρμοστικότητας, γιατί χρειάστηκε πραγματικά να βρω πάρα πολλούς τρόπους να προσαρμόσω την καθημερινότητά μου λειτουργώντας μόνο με ένα χέρι, το οποίο θα το έβρισκα και θετικό, γιατί κάπως έχω νιώσει χαμελέοντας πολλές φορές. Οπότε ήταν κάτι που νομίζω ότι προήλθε από αυτό και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να βρίσκω και πολύ πιο άμεσα και γρήγορα λύσεις, νομίζω. Αρνητικά μπορώ να πω ότι δεν έχει επηρεάσει. Για το λόγο ότι ναι, μεν υπάρχει το σημάδι, αλλά είναι εξέλιξη από κάτι που ξέφυγες πολύ δύσκολα. Σίγουρα η κάκωση που είχα στο κεφάλι ήταν πολύ ένα βήμα πριν το θάνατο και ακολούθησε μια διαδικασία θεραπείων και κέντρα αποκατάστασης, χειρουργία, περίπου 1,5 χρόνο. Ακόμη κάνω γυμναστική και αποκατάσταση, αλλά τα δύσκολα γίνονται εύκολα, μάθες. Σίγουρα έχει παίξει κομβικό ρόλο σε αυτό που είμαι σήμερα, το ατύχημα. Πάρα πολύ σημαντικό, δεν θα είχα ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο, δεν θα είχα κάνει όσα πράγματα έχω κάνει τώρα και γενικά δεν θα ήμουν αυτός που είμαι τώρα. Η βλάβη μου έχει επηρεάσει αρνητικά την καθημερινότητα, κυρίως όταν χρειάζεται να βγαίνω έξω από το σπίτι, να πάω μια βόλτα, να γνωρίσω καινούριο κόσμο, να βρω μια δουλειά ή οτιδήποτε. Δεν είναι συνηθισμένη στο διαφορετικό, οπότε τα βλέμματα πέφτουν με τη μία πάνω μου. Ειδικά αφού του έκανα τον ακροτηριασμό, τα βλέμματα που έπαιρνα από τον κόσμο γύρω μου ήταν πραγματικά πολύ άβολα και αμήχανα. Δεν υπάρχει μέρα στην οποία να ξυπνάω και να μην υπάρχει κάποια μυρωδιά, κάτι το οποίο να δω, κάτι που θα ακούσω, μια αίσθηση στο σώμα μου η οποία να μην με επαναφέρει στις καταστάσεις τις οποίες έχω βιώσει και να μην με κάνει να θέλω να φερθώ άσχημα στον εαυτό μου ή να με κάνει να παθαίνω κρίσεις πανικού και γενικά να βρίσκομαι σε καταστάσεις που δυσκολεύομαι πάρα πολύ να ηρεμήσω. Κανείς θα περίμενε στα αρνητικά της βλάβης και της αναπηρίας να ξεκινήσουμε να λέμε μια δακρύβρεχτη ιστορία σε σχέση με το δράμα μας, σε σχέση με το πώς προήλθε, τι έγινε κτλ. Ποτέ δεν ένιωθα την ανάγκη να πω αυτή την ιστορία και κάθε φορά που αναγκαζόμουν να πω κάτι παρόμοιο, αισθανόμουν πάρα πολύ άβολα. Δεν θα πω αυτά τα δακρύβρεχτα, ότι με έμαθε να είμαι δυνατή, να πολεμάω κάθε δυσκολία και αυτά, γιατί μου φαίνεται λίγο αυτόματη αντίδραση ενός ανθρώπου. Ότι όταν βρίσκεται σε μια δυσκολία, όταν είναι ζήτημα ζωής θανάτου, θα λειτουργήσεις. Θα είσαι δυνατός. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Αν δεν είσαι δυνατός, πέθανες.
Επομένως, καταλήγω στο ότι η ιστορία που έχω να μοιραστώ και τα αρνητικά σημεία της αφορούν εμπόδια, αφορούν αποκλεισμό. Ο αποκλεισμός σε κομμάτι προσβασιμότητας έγκυται κυρίως σε δημόσιες υπηρεσίες, για παράδειγμα, που για κάποιο λόγο το σύστημα δεν σε εμπιστεύεται να ανοίξεις ένα τραπεζικό λογαριασμό ή ακόμα και να κάνεις μια καταγγελία στην αστυνομία αν σε κλέψουν, πρέπει να έχεις μαζί σου ένα μη ανάπηρο άτομο. Ακόμα και στο σχολείο ή στο πανεπιστήμιο, με βιβλία και συγγράμματα και σημειώσεις που καθυστερούν πάρα πολύ και ακόμα και όταν υπάρχουν μπορεί να μην είναι προσβάσιμες. Δεν υπήρχε κάποια έξτρα βοήθεια ούτε από το κράτος, ούτε από την ασφαλιστική, ούτε τίποτα, ούτε για την ψυχολογική υποστήριξη και τη δική μου και της οικογένειάς μου. Για αρκετό καιρό Ιουλή, ας πούμε, έπρεπε να αλλάζω γάζες, να γίνεται μια καθαριότητα κάθε μέρα, όλα αυτά. Δεν υπήρξε ούτε εκεί κάποια υποστήριξη. Αν δεν έχεις την οικονομική δυνατότητα να έχεις μια νοσηλεύτρια κάθε μέρα εκεί, πώς βγαίνει, ας πούμε, αυτό, πώς επιβιώνει ένας άνθρωπος που πέρασε κάτι τόσο άσχημο χωρίς να έχει αυτό το support από το κράτος ή την ασφαλιστική επιτόπου, όχι 8 χρόνια μετά που θα λήξει το δικαστήριο. Αν ιεραρχούσα τα εμπόδια που αφορούν τον αποκλεισμό των αναπήρων, θα έβαζα πρώτα απ' όλα αυτά που αφορούν την πολιτεία, την πολιτική, γιατί η αναπηρία είναι πολιτικό ζήτημα. Και σε δεύτερη σειρά θα έβαζα τις αντιλήψεις, τις τάσεις και τις συμπεριφορές. Περιστατικά τώρα που με έχουν κάνει να νιώσω έτσι λίγο άβολα. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα μου συμβεί ωστόσο αυτό. Αλλά να πω, κάπου τα Χριστούγεννα κοντά ήτανε. Μου έδωσε ένας τύπος ένα νόμισμα, ένα 2 ευρώ. Και εκεί που προχωράω, νιώθω ένα αυτοκίνητο δίπλα μου που βγάζει αλάρμ και να πηγαίνει πολύ σιγά. Κάνω λίγο πιο δεξιά, μήπως το ενοχλώ και θέλει να περάσει. Το αυτοκίνητο συνεχίζει να πλησιάζει πολύ αργά. Δίπλα μου ανοίγει το παράθυρο. Βλέπω ένα παιδικό χέρι να βγαίνει από μέσα και να μου δίνει 50 λεπτά. Μιλούσα εγώ στο τηλέφωνο εκείνη την ώρα. Και ήμουν, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Και είχα το χέρι μου, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά ήταν κάπως αφημένο έτσι, ξέρω εγώ. Ντυμένη, φτιαγμένη, βαμμένη, δηλαδή δεν έμοιαζα με επέτη, ας πούμε. Δεν έχω δει κάποιον επέτη με τη δική μου εμφάνιση, ας πούμε. Το οποίο ήταν και πολύ άσχημο, γιατί σημαίνει ότι ο γονιός έδωσε αυτή την απάντηση στο παιδί. Το παιδί μάλλον ρώτησε τι είναι αυτό ο μπαμπά και ο μπαμπάς, η μαμά δεν θυμάμαι τι, ποιος είναι στο αυτοκίνητο, του απάντησε είναι ένας ανάπηρος, δώσ' του μια βοήθεια, γιατί σίγουρα χρειάζεται επετεία για να επιβιώσει. Οπότε μου άφησε ένα 2 ευρώ στα χέρια. Άκουσε της χρονιάς του βέβαια. Πριν αρκετά χρόνια, όταν είχα πάει ένα ταξίδι και είχα γνωρίσει κάποιους συγγενείς, οι οποίοι δεν με ήξεραν, δεν με είχαν δει μέχρι τότε. Γνωριστήκαμε πρώτη φορά και δεν ξέρανε για τον ακροτηριασμό, οπότε δεν ξέρανε και τη βλάβη μου. Και κάποια στιγμή ένας από αυτούς, ο οποίος ήταν και νέος στην ηλικία, που κάπως με έκανε να νιώσω ακόμη πιο άβολα, το είδε και δεν με ρώτησε καν τι έγινε, τι έπαθε ή να είναι λίγο διακριτικός, αλλά το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να έρθει κατά πάνω μου, να με πιάσει εδώ ακριβώς και να μου πει τι έχεις πάθει. Έχουν υπάρξει φυσικά σχόλια αρνητικά γιατί περπατάς έτσι, γιατί είναι έτσι το χέρι σου, αλλά με την κακή έννοια, όχι με την έννοια του να ενδιαφέρονται πραγματικά να με γνωρίσουν. Είμαι σε ένα 2020 με COVID και εγώ βήχω χωρίς να έχω COVID. Βήχω όμως πολύ περισσότερο από κάποιον που πιθανότητα έχει COVID και πάω στο αστυνομικό τμήμα να βγάλω ένα διαβατήριο ώστε να ταξιδέψω. Και πάω επάνω, εγώ μάσκα δεν μπορούσα να φορέσω γιατί οι πνεύμονες μου λειτουργούσαν στο 30%. Και την ώρα που εγώ κατευθύνομαι προς τα πάνω, έχω ανέβει 2 ρόφους γιατί το ασανσέρ δεν δούλευε. Οπότε ανεβαίνοντας 2 ρόφους, εγώ θέλω να φτύσω τους πνεύμονές μου και να τους αφήσω να πεθάνουν μόνοι τους. Οπότε βήχω. Είμαι σε μια γωνία παρόλα αυτά για να μην νιώσει κάποιος άβολα. Αλλά στην άλλη άκρη του δωματίου, που είναι περίπου 15 μέτρα μακριά μου, είδα 2 κοπέλες οι οποίες φοράνε διπλή μάσκα και αρχίζουν και ουρλιάζουν ότι προσπαθώ να σκοτώσω όλο τον κόσμο.
με τον βήχα μου, γιατί έχω COVID και ντροπή μου που βγαίνω έξω από το σπίτι μου. Και εγώ αυτομάτως προσπαθώ να τους εξηγήσω, με πολύ λίγα λόγια βέβαια, γιατί δεν είχε νόημα, ότι ξέρετε, έχω μια γενετική ασθένεια, λέγεται κυστική νόση, δεν έχω COVID. Αν είχα COVID αυτή τη στιγμή δεν θα με βλέπατε γιατί θα ήμουν στην εντατική, μάλλον νεκρή. Αλλά τέλος πάντων, βήχα όπως και να έχει όλη μου τη ζωή, οπότε θυμάμαι τον εαυτό μου. Οπότε, ξέρετε, λυπάμαι, αλλά όντως μην ανησυχείτε, δεν είστε σε κάποιον κίνδυνο. Όπου βγαίνει ο αρχίμπατσος εκεί πέρα και λέει: συγγνώμη κυρία μου, αυτά που λέτε είναι θεωρίες συνωμοσίας. Εννοείται πως έχετε COVID και να μην έχετε, μας θέτετε σε τεράστιο κίνδυνο. Βγάζω εγώ λοιπόν το χαρτί της αναπηρίας μου από το ΚΕΠΑ με τριπλές σφραγίδες επάνω. Το βλέπει και μου λέει: θα σας βάλουμε μέσα και πλαστογραφία αν συνεχίσει αυτή η παράνοια. Οπότε σας παρακαλώ, σε περίπτωση που δεν θέλετε να συλληφθείτε, μπορείτε να βγείτε έξω. Το αστείο είναι ότι αυτή την ιστορία δεν τη λέω με καμία υπερβολή. Δηλαδή δεν έχω παραπείσει ούτε μία λέξη. Οπότε εγώ εννοείται καθόλου ήρεμη. Λέω: σοβαρευτείτε. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, γαμώ το κερατό μου. Εννοείται πως έχω δικαίωμα να βγάλω ένα διαβατήριο. Μπορείτε, αν θέλετε, να με βάλετε σε ένα δωμάτιο απομονωμένη ή οτιδήποτε θέλετε, δεν με αφορά. Αλλά εγώ ήρθα να παραλάβω το διαβατήριό μου ή να διαιτηθώ, ό,τι και να είναι. Και ο τύπος απλά πάει λίγο πιο πέρα, γιατί δεν τις είχε πάντα, και βγάζει χειροπέδες. Και απλά έρχεται και μου τις ξεκλειδώνει μπροστά μου και είναι σε φάση: θα σας βγάλω έξω. Οπότε εγώ τότε ήμουν σε φάση: να συλληφθώ επειδή έχω μια βλάβη, είχα κοκαλώσει πάρα πολύ άσχημα. Οπότε απλά σηκώθηκα και έφυγα. Μόλις βγήκα έξω, οριακά λιποθύμησα γιατί άρχισαν να φτύνω αίματα και επειδή στρεσαρίστηκα πάρα πολύ και στεναχωρήθηκα. Αλλά και επειδή ήμουν σε άθλια κατάσταση εκείνη την περίοδο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά μία φορά η οποία ήταν πριν, νομίζω, 2 χρόνια, κάπου εκεί. Και ήταν αρκετά φρέσκα κάποια σημάδια. Είχαν κλείσει οι πληγές, άρα παρόλα αυτά φαινόταν ότι ήταν κάτι πιο φρέσκο. Και ήταν αρκετά έντονα. Και ήταν μια κυρία στο λεωφορείο, η οποία καθόταν απέναντί μου και τα κοιτούσε πάρα πολύ επίμονα. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά έπεσε το βλέμμα, ήταν κάτι το οποίο κίνησε σε κάποιον που δεν το έχει ξαναδεί, την περιέργεια. Και μετά όταν πήγα να περάσω για να κατέβω στη στάση μου, μου είπε κάτι σε φάση για ποιο λόγο δεν εκτιμάς το σώμα σου και γιατί το κάνεις αυτό και αξίζεις πολλά παραπάνω και όλα αυτά. Που καταλαβαίνω ότι μπορεί να είχε μια καλή πρόθεση στο μυαλό της, αλλά δεν είναι κάτι να πεις έναν άνθρωπο, ακόμα και αν έχεις καλές προθέσεις. Έχω άλλο παράδειγμα που βγήκα από το Σεράφιο του Δήμου Αθηναίων που είχα πάει για μια ομιλία και πέρναγε ένα αμάξι. Εγώ είχα κάτσει στην άκρη του δρόμου, ήμουν πεζός. Και πέρναγε ένα αμάξι, το θυμάμαι κίτρινο, δηλαδή θυμάμαι τα πάντα. Και απλά εγώ είχα κάτσει στην άκρη του δρόμου, δίπλα στη στάση, στο πάτωμα, γιατί έβηχα. Και είχα βγάλει και ένα χαρτί για να φτύσω το φλέμμα. Και απλά περνάει ένα άτομο, το οποίο από ό,τι φαίνεται είχε πάει στη Λαϊκή και είχε ντομάτες. Και απλά εγώ έβηχα και έλαβα μία ντομάτα δίπλα μου, ευτυχώς. Και ντροπή σου, Μωριάννης, του βγήκε έξω. Ήταν ένα τέτοιο σχόλιο, δεν το άκουσα πολύ, πνιγόμουν πάρα πολύ. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζω ως άτομο με αόρατη βλάβη είναι μια συνεχής υποτίμηση του βιώματός μου. Σε σημείο που όντως είναι πολύ δύσκολο να παλεύεις για μια ταυτότητα η οποία έχει στίγμα και πόσο μάλλον όταν μπορείς να κάνεις πας ως μία ανάπηρο άτομο. Πολλές φορές θα αναφέρω τη βλάβη μου και θα αναφέρω την ταυτότητά μου ως ανάπηρο άτομο, ακριβώς γιατί έχω δουλέψει πολύ για να την αγκαλιάσω. Και τις περισσότερες φορές θα ακούσω το ότι έλα μωρέ, δεν έχεις κάτι. Ναι, αλλά πονάω. Ναι, αλλά είμαι δεξιόχειρας και δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω πλήρως το δεξί μου χέρι. Και μπαίνω σε αυτή τη πολύ άσχημη διαδικασία να πρέπει να αποδείξω ότι έχω ανάγκες, να αποδείξω ότι χρειάζομαι στήριξη, να αποδείξω ότι είμαι μέλος σε μια μειονοτική κοινότητα. Εμένα το βασικό μου πρόβλημα είναι ότι επειδή όλα αυτά τα χρόνια της ζωής μου κινούμαι με το μπαστούνι, πάρα πολύ πρόσφατα έβαλα στη ζωή μου το αμαξίδιο, είναι ότι δεν με πιστεύουν ότι είμαι ανάπηρη. Όταν λέω σε κάποιον ότι είμαι ανάπηρη, μου λέει αποκλείεται, δεν είσαι. Άρα κάθε φορά προσπαθώ να αποδείξω ότι δεν είμαι ο ελέφαντας μες στο δωμάτιο. Έχω ακούσει πολλά σχόλια, τα οποία δεν θα έπρεπε. Για παράδειγμα, μια προηγούμενη σχέση μου, ενώ ακόμα δεν ήμουνα πάρα πολύ στο χώρο του ακτιβισμού, στα θέματα της αναπηρίας, αλλά παρόλα αυτά ήξερα τι είμαι.
το κάνω αυτό σαν παρένθεση γιατί δεν είχα την πυγμή να αντιδράσω όπως θα αντίδρωσα τώρα. Ελπίζω όπως θα μπορούσα να αντιδράσω τώρα. Και μίλαγα για τα ζητήματα τα αναπηρικά, μίλαγα για την ταυτότητά μου πάνω σε μια συζήτηση. Και η σχέση μου πολύ επιφυλακτικά μου λέει ότι νιώθει πως κάθε φορά που χρησιμοποιώ τη λέξη ανάπηρη για τον εαυτό μου, νιώθω ότι υποβαθμίζω το βίωμα κάποιου άλλου. Υποβαθμίζω το βίωμα κάπου που έχει πολύ λιγότερες ευκαιρίες και πολύ περισσότερες δυσκολίες. Τα πρότυπα ομορφιάς και η αναπηρία. Ένα τόσο μεγάλο κεφάλαιο. Δηλαδή, θυμάμαι, μεγάλωσα με την έκφραση να ακούγεται από παντού γύρω μου «Κοίτα τι όμορφη, αλλά κοίτα τι έχει». Ήταν μόλις είχα βγει από το νοσοκομείο και εκπαιδευόμουν στη χρήση αμαξιδίου. Ήμασταν σε μια πλατεία και στο διπλανό παγκάκι καθόντουσαν δύο αγόρια, οι οποίοι κάνανε το κλασικό σχόλιο, αυτό το κρίμα, ωραία κοπέλα, για μια κοπέλα δίπλα μου. Και εκείνη τη στιγμή απλά γύρισα δίπλα να κοιτάξω ποιος είναι αυτός ο κριτής που θεωρεί ότι οι όμορφες κοπέλες δεν μπορούν να είναι σε αμαξίδιο και τι σημαίνει, ας πούμε, άσχημος, ότι οι άσχημοι άνθρωποι κατά τη δική του κρίση θα έπρεπε να πάθουν κάτι αντίστοιχο. Πρώτη ανάμνηση που έχω να με ενοχλεί αυτό που βλέπω και αυτό που είμαι ήταν γύρω στα 5-6, που είναι πολύ μικρό, δηλαδή γιατί ένα ανθρωπάκι 5-6 χρονών να ασχολιέται με το αν είναι χοντρό και τι διπλώνει και τι κάνει έτσι και όλα αυτά. Οπότε έχω μια μακρά ιστορία που αφήνω πράγματα πάνω στο σώμα μου σαν ενδείξει ότι δεν αξίζει, ότι δεν είναι σωστό, δεν είναι έτσι όπως θα πρέπει να είναι. Με τα πρότυπα ομορφιάς είναι λίγο περίεργο όταν είσαι εκτός του δίπολου. Γιατί ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιο πρότυπο ομορφιάς, αλλά ταυτόχρονα ξέρεις ότι δεν είσαι σωστά στα πρότυπα με τα οποία έχεις μεγαλώσει. Δηλαδή ακόμα υπάρχει αυτό το εσωτερικευμένο, το ότι δεν φαίνομαι όπως θα έπρεπε. Ενώ ξέρω ότι δεν είμαι γυναίκα, το ότι δεν φαίνομαι σαν γυναίκα στους γύρω μου, κάνει διαφορά. Να πω την αλήθεια μου, καμιά φορά κάνει και πολύ θετική διαφορά. Ας πούμε, από όταν άρχισα να ξυρίζω το κεφάλι μου, να ντύνομαι πιο αντρικά κτλ. Δεν με κοιτάνε άντρες στον δρόμο. Και έχοντας μεγαλώσει από τα 14 μου με άντρες να με κοιτάνε στον δρόμο και να μου μιλάνε στον δρόμο, το ότι ξαφνικά απλά μπορώ να υπάρχω ουδέτερα γύρω τους, είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό. Σε έναν κόσμο που η εικόνα παίζει τόσο σημαντικό ρόλο, είναι δύσκολο να αγαπήσουμε πραγματικά το σώμα μας σε έναν κόσμο προτύπων ομορφιάς. Και είναι δύσκολο γιατί πολλές φορές πάμε να το αγαπήσουμε και μας ξανασπρώχνουν προς τα πίσω. Οπότε αυτό που θα έλεγα είναι να προσπαθήσουμε όλα μας να βρούμε ασφαλή πλαίσια, ασφαλείς χώρους και να περιστοιχιζόμαστε όσο γίνεται από ανθρώπους που μας σπρώχνουν, μας δίνουν αυτό το πουσάρισμα που χρειαζόμαστε προς την αυτοαγάπη και δεν μας κάνουν να συχαινόμαστε τους αυτούς μας, δεν μας κάνουν να νιώθουμε ανασφαλείς. Δεν είναι τόσο εμφανισιακό όσο ψυχολογικός. Και πιο ωραία γυναίκα να είσαι, άμα δεν σε έχουν αγαπήσει, ειδικά στις μικρές ηλικίες, είναι δύσκολο μετά να αποδεχτείς και τον εαυτό σου και γενικά να το δεις έτσι όπως όντως είναι. Θέλει δηλαδή μεγάλη δουλειά και από την οικογένεια και πολύ αγάπη από την οικογένεια και υποστήριξη. Άμα δεν δούνε οι γονείς σου εσένα έτσι, δεν θα δεις ποτέ τον εαυτό σου. Έχω αρχίσει λίγο και βλέπω ότι τελικά το να είσαι αυτό που λέμε διαφορετικός δεν είναι από μόνο του κακό, αλλά πώς η κοινωνία το ονομάζει ότι είναι κακό. Σε έναν ιδανικό κόσμο θα ήθελα να έχω πλήρη ικανότητα συμμετοχής στην κοινωνία. Να μην υπάρχει η επιλεγμένη συμπερίληψη, γιατί με βάση ένα σκηνικό που είχε γίνει τέλος πάντων στη δουλειά μου, άκουσα για επιλεγμένη συμπερίληψη και λέω τι πάει να πει επιλεγμένη συμπερίληψη. Ή θα κάνω συμπερίληψη ή δεν θα κάνω. Το επιλεγμένη συμπερίληψη δεν στέκει. Λέμε συνέχεια ότι παλεύουμε για την ορατότητα των αναπηρίων και για όλων των υπόλοιπων κοινωνικών ομάδων που βιώνουν αποκλεισμό, το οποίο προφανώς είναι σωστό. Αλλά το οξύμορο είναι ότι αυτό που θα ήθελα να είμαι εγώ είναι ότι θα ήθελα να είμαι αόρατος, να μην κάνω εντύπωση, να κυκλοφορώ έξω και να είμαι απλά ένας από όλους τους υπόλοιπους που κυκλοφορούν εκεί έξω. Να μην μαζεύω βλέμματα, να μπορώ να κάνω ό,τι και οι άλλοι χωρίς να
πρέπει να γυρνά τον κόσμο ανάποδα και γενικά να είμαι ένας απλός άνθρωπος που ζει την καθημερινότητά του. Σε ένα ιδανικό κόσμο θα ήθελα οι άλλοι να με αντιμετωπίζουν με ίσους όρους, που σημαίνει ότι δεν θα ήθελα να βιώνω ούτε την υποτίμηση, ούτε τη λύπηση που αναφέραμε προηγουμένως. Θα ήθελα να μην νιώθω ότι ξεχωρίζω. Θα ήθελα να νιώθω ότι το να πω ότι είμαι ανάπηρη θα περάσει, απλά. Σαν να λέω ότι έχω μαύρα μαλλιά. Δεν έχω. Έστω ότι είχα και εκεί. Σε έναν ιδανικό κόσμο έχω μαύρα μαλλιά. Και ο βασικός στόχος θα πρέπει να είναι όλες αυτές οι μονάδες να συνεργαστούμε, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή που θέλουμε στον κόσμο.